Αγαπημένα βίντεο του 25, πάμε. Λοιπόν, αγαπημένα βίντεο του 25 ήταν τα πρώτα βίντεο που είχες πέσει στα γόνατα. Προσπαθούσες επί 45 λεπτά να βγάλουμε μία τάκα. Μία τάκα. Είχανε μουδιάσει τα πόδια σου και νομίζω μπορεί να ανατρέξει κάποιος σε αυτό το βίντεο και να το δει. Το αστείο είναι ότι δεν καταλαβαίνει κανείς ότι ήμουνα 40 λεπτά στα γόνατα. Είδανε ένα take. Ήταν οι πρώτες μας φορές όμως. Δεν τα πήγαμε άσχημα. Πολύ καλά ήταν. Άλλη πολύ ωραία στιγμή ήταν εξίσου, νομίζω, 45 λεπτά με την τεστοστερόν. Τεστοστερόν. Μα είδατε. Και αυτή τη λέξη κάναμε 45 λεπτά. Πολύ πολύ όμορφα και μας κόψανε κιόλας. Ήταν βαρύ. Είχε να το πεις τουλάχιστον 7 φορές το σενάριο. Ήταν προσωπική μου κόλαση. Και το τρίτο βίντεο έχει να κάνει με το βίντεο με τον παππού μου και με την πρώτη μου επαφή με το σπορ, που ήταν αρκετά συναισθηματικό. Δεν είχα πολλές στιγμές μαζί του. Με μίλησε σε όλο αυτό το σπορ. Αυτά. Αγαπημένα βίντεο του 25, Γιώργο. Αγαπημένα βίντεο του 25. Μάλιστα. Κοίταξε να δεις. Σίγουρα ό,τι έχει να κάνει με διάσημα πρόσωπα, αστέρες του Hollywood, παραδείγματος χάρη τον Ονάση, Αλ Πατσίνο, ό,τι έχει να κάνει με όλους αυτούς. Πάρα πολύ ωραίο βίντεο ήταν τότε που μίλησα για την πρώτη μου φορά στην όπερα που με κράζαν όλοι, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ό,τι έχει να κάνει με βίντεο στα οποία βαράω, κλωτσάω και κράζω τον Δημήτρη. Φυσικά, έτσι. Αγαπημένο σπορ, ναι. Λοιπόν, Δημήτρη, αγαπημένα βίντεο του 25, για πες. Αγαπημένα βίντεο του 25. Ήτανε σίγουρα η πρώτη επαφή με την πίπα σαν θέμα. Δεν περίμενα τις ατάκες που είχε μέσα αυτό το σενάριο και όλοι θυμόμαστε ότι δεν κατάφερα να μην λυγίσει στο τέλος του βίντεο. Ναι, πραγματικά ήταν πολύ ωραία στιγμή του 25. Σίγουρα και από τις δικές μου αγαπημένες. Μετά σίγουρα θα βάζα το βίντεο του πατέρα, το οποίο ήταν πολύ συναισθηματικό και συγκινητικό για μένα και θεωρώ και για πολλούς οι οποίοι το έχουν νιώσει και μου άρεσε πάρα πολύ που δείξαμε ένα τέτοιο βίντεο και το δώσαμε. Και τρίτο, σίγουρα θα έβαζα ένα από τα τελευταία βίντεο που κάναμε, το τσάι. Καλά. Ναι. Πραγματικά. Έδωσες ρέστα. Πραγματικά, οριακά νόμιζα ότι γυρνάμε σειρά σε αυτό το βίντεο. Ήταν τέλειο. Στα γόνατα, να είμαι έτσι, να είμαι αλλιώς. Και τελικά βγήκε ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα και ήταν πάρα πολύ ωραία στιγμή. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία σε αυτό το βίντεο. Όντως. Αυτές ήταν οι καλύτερες στιγμές μας για το 25. Εσένα ποια σου άρεσε? Τι κάνετε, ρε βλάκες? Ωραίο ήταν.